Καλησπέρα, καλησπέρα. Αυτό είναι το τζαμί στη Χαλκίδα, φίλοι μου. Και αν μπορεί να το επισκεφτεί κάποιες συγκεκριμένες μέρες, συγκεκριμένες ώρα, δεν θυμάμαι πότε. Θα δω και θα σας πω. Τελικά δεν λέει ώρες επισκευή και μέρες. Δεν μπορεί να έχει το κόσμο στο λεβίδα, δεν νομίζω πότε ακριβώς είναι. Και δεν είναι ο Ιερός Ναός του Αγίου Ελευθερίου από κάτω. Ένα μικρό κρυσάκι. Μια με πλατεία εδώ γύρω. Και εδώ τα γραφικά στενάκια που για την Αγία Παρασκευή την Εκκλησία. Δεν βλέπουμε ένα όμορφο. Πιθανόν να ήταν κάποια βρύση εδώ ή κάτι τέτοιο κάποτε. Και ένα ψεψίνος. Ένα ψεψίνο.